Στο στούντιο μαζί μας είναι η κυρία Νικολέτα Χατζιωάννου, πρόεδρος μη κερδοσκοπικού οργανισμού Μήνυμα Βοήθειας. Και η πρώτη ερώτηση για να μάθουμε, καλώς ορίσατε, είναι τι είναι το Μήνυμα Βοήθειας. Το Μήνυμα Βοήθειας είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, ο οποίος βοηθά δικαιούχους του κοινωνικού παντοπολίου και άλλων άπορων μαθητών, οι οποίοι δυσκολεύονται στα μαθήματα των σχολείων. Θα ήθελα να τους βοηθήσουμε κι εμείς με κάποια μαθήματα. Έτσι. Δηλαδή είσαστε μια ομάδα από εκπαιδευτικούς, αυτό αντιλαμβάνουμε, ή και άλλους? Όχι, έτσι. Είμαστε μια ομάδα νέων, οι οποίοι θα θέλουν να βοηθήσουν με εκπαιδευτικούς που προσπαθούν να βοηθήσουν τους μαθητές. Εμείς δεν είμαστε εκπαιδευτικοί. Έχουμε βρει εθελοντές καθηγητές, οι οποίοι διαθέτουν λίγο χρόνο από την δουλειά τους για να μπορέσουν να βοηθήσουν τους μαθητές στα μαθήματα που χρειάζονται βοήθεια, όπως μαθηματικά, ελληνικά, φυσική και αγγλικά. Σε μαθητές δημοτικού, γυμνασίου και λυκείου. Μάλιστα. Δηλαδή εσείς έχετε δώσει κάποια τηλέφωνα επικοινωνίας, είσαστε και στο διαδίκτυο από ό,τι έχω δει. Μπορεί κάποιος να αποταθεί σε εσάς, να πει ότι το δικό μου παιδί ή το ίδιος ο μαθητής, έχω πρόβλημα στα μαθηματικά, δεν μπορώ λόγω οικονομικής κατάστασης να πηγαίνω σε φροντιστήριο, και εσείς θα φροντίσετε να τον στείλετε κάπου ή να στείλετε κάποιο καθηγητή να το βρει. Έχουμε μικρά τμήματα τα οποία βοηθούν τους μαθητές που χρειάζονται βοήθεια σε συγκεκριμένα μαθήματα. Μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μας στο 99 12 46-35. 99 12 46 35. Θα το αναρτήσουμε να το βλέπει και ο κόσμος. Θα μπορούν να μας βρουν και στο διαδίκτυο και στο Facebook, στην σελίδα μας Μήνυμα Βοήθειας. Και στη δεδομένη στιγμή είμαστε στην επαρχία Λάρνακας, αλλά έχουμε κάνει κάποια βήματα για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε και στη Λευκοσία. Ακούγεται πάρα πολύ καλό και πάρα πολύ μεγάλο, και από ό,τι αντιλαμβάνομαι οι οικονομικοί πόροι μάλλον θα είναι περιορισμένοι. Τι άλλα προβλήματα αντιμετωπίζετε? Δυστυχώς οι οικονομικοί μας πόροι είναι από δωρεές και από εκδηλώσεις που έχουμε κάνει. Την δεδομένη στιγμή έχουμε σίγουρα κάποιες ελλείψεις από καθηγητές που χρειαζόμαστε σε μαθήματα φυσική και χημεία. Είναι καθηγητές που έχουν διοριστεί, είναι αδιόριστοι, υπάρχει κάποιος περιορισμός? Έχουμε και συνταξιούχους, μπορώ να πω, αλλά έχουμε και αδιόριστους καθηγητές, οι οποίοι έρχονται από τα δική τους ώρα για να μπορέσουν να προσφέρουν λίγη βοήθεια. Οι περισσότεροι είναι νέοι και έχουν ήδη καλώς φροντιστήρια ή παρέχουν... Πόσα παιδιά μέχρι τώρα έχουν υποφεληθεί αυτής της προσπάθειας? Τη δεδομένη στιγμή έχουμε γύρω στα 30 παιδιά. Αλλά έχουμε και επίσης, βοηθάμε επίσης 6 φοιτητρίες, οι οποίες σπουδάζουν σε εκπαιδευτικά ιδρύματα της Κύπρου. Τους παρέχουμε οικονομική βοήθεια ή μειωμένα δίδακτρα για να συνεχίσουν τις σπουδές τους. Και όλα αυτά τα μαθήματα γίνονται πού? Έχετε κάποιο χώρο? Έχουμε μία μικρή έδρα στην Λάρνακα. Προσπαθούμε, έχουμε επικοινωνία μαζί με το Υπουργείο Παιδείας. Δυστυχώς όμως η ανταπόκριση του στην αρχή ήταν αρνητική. Όμως έχουμε τους είπατε θέλουμε να κάνουμε αυτό, να βοηθάμε κάποια παιδιά που δεν έχουν edad να πηγαίνουν σε φροντιστήρια, και σας είπαν όχι? Τους έχουμε ζητήσει να μας δώσουν και να μας δοθεί και αίθουσα σε σχολεία. Μας έχουν δώσει μια αρνητική απάντηση. Δεν έχουμε τους λόγους αυτής της αρνητικής απάντησης. Όμως συνεχίζουμε να έχουμε επικοινωνία μαζί τους και ευελπιστούμε να έχουμε μια θετική ανταπόκριση για το καλό του κοινού. Μάλιστα. Εμείς να ευχηθούμε κάθε επιτυχία σε αυτή την προσπάθεια, και εμείς εδώ είμαστε όποτε έχετε προβλήματα, θέματα που θέλετε έτσι να ευαισθητοποιήσετε τον κόσμο ή και τους αρμοδίους, αν θέλεις, Νικολέτα, εδώ θα είμαστε. Ευχαριστούμε. Θα ήθελα να ενημερώσω το κοινό σας ότι στις 18 του μήνα στην επαρχία Λάρνακα, στο Άτριουμ Ζήνων, το ξενοδοχείο, θα έχουμε σύμβουλους σπουδών, οι οποίοι θα ενημερώσουν για τις σπουδές που μπορούν να υπάρχουν στο μέλλον, να βοηθήσουμε τους μαθητές του Λυκείου που θέλουν να διαλέξουν μαθήματα, και επίσης να τους βοηθήσουμε για την φοιτητική χορηγία. Τι διαδικασίες χρειάζονται για να μπορέσουν να εξασφαλίσουν αυτό που δικαιούνται. Ναι. Και επίσης, τέλος του Μάρτη, 26 του Μάρτη, θα έχουμε ημερίδα ενημέρωσης από όλα τα εκπαιδευτικά ιδρύματα της Κύπρου.
θα έρθουν στο σπίτι του εθελοντή για να δοθούν υποτροφίες και ό,τι χρειάζεται ενημέρωση στους μαθητές που θέλουν να σπουδάσουν. Μάλιστα. Για περισσότερα στην ιστοσελίδα σας, έτσι. Για περισσότερες πληροφορίες στο τηλέφωνο επικοινωνίας 99 12 46 35 και στο σελίδα μας στο Facebook Μήνυμα Βοήθειας και στη ιστοσελίδα μας μήνυμαβοήθειας.org. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη να ευχηθούμε. Μικρό διαφημιστικό, κυρίες και κύριοι, και επιστρέφουμε σε λίγο με αθλητικές ειδήσεις.